που τελειώνει ο δρόμος και ξεκινά ο ουρανός, βρίσκεται η Αετομιλίτσα. Στα 1500 μέτρα υψόμετρο, το ψηλότερο κατοικημένο χωριό της Ελλάδας, σκαρφαλωμένο στις κορυφές του Γράμμου. Ένα βλαχοχώρι περήφανο, με ιστορία, γλώσσα και πολιτισμό που επιβιώνουν μέσα στο χρόνο. Εδώ δεν θα βρεις τουριστικά πλήθη. Θα βρεις σιωπή, αέρα καθαρό, μονοπάτια αληθινά. Η Αετομιλίτσα είναι πύλη στο Γράμμο, στο μυθικό αυτό ορεινό όγκο με τις αλπικές λίμνες, τα ατελείωτα μονοπάτια, τις μάχες της ιστορίας και την ηρεμία της φύσης. Μια ανάσα από τη δρακόλιμνη Γράμμου, ιδανική για ορειβασία, πεζοπορία, παρατήρηση πουλιών, ποδηλασία βουνού. Κάθε καλοκαίρι το χωριό ζωντανεύει. Οι αετομιλιτσιώτες επιστρέφουν στα πατρογονικά σπίτια και ο τόπος ξαναπαίρνει φωνή. Με εκδηλώσεις, μουσικές, χορούς και μνήμες, αλλά και φιλοξενία που έρχεται από την καρδιά. Η Αετομιλίτσα δεν είναι μόνο ένας προορισμός. Είναι εμπειρία, ανάσα, επιστροφή στο αληθινό. Ένας τόπος αυθεντικός για όσους αναζητούν την ομορφιά έξω από το θόρυβο. Ένα χωριό στον ουρανό που σε περιμένει να το ανακαλύψεις. Αετομιλίτσα Γράμμου. Το βλαχοχώρι που ακουμπά τα σύννεφα. Έλα να ανέβεις λίγο πιο κοντά στον ουρανό. Στην Ελλάδα του 2025 τα πράγματα έχουν αλλάξει, οι ρυθμοί έχουν αλλάξει. Πολλά νοικοκυριά είναι πλέον διπλά εργαζόμενα, με γονείς και παιδιά να έχουν διαφορετικά ωράρια. Το φαγητό πολλές φορές είναι πρόχειρο, είναι delivery, είναι έτοιμο. Η μαγειρική χάνει αυτή τη θέση ως καθημερινή πράξη δημιουργίας και μετατρέπεται σε κάτι πιο σπάνιο, ίσως πιο τελετουργικό στις γιορτές ή τα Σαββατοκύριακα. Παρά το σύγχρονο μας τρόπο ζωής, πολλές οικογένειες αναγνωρίζουν πλέον τη σημασία του κοινού τραπεζιού ως μέσο επανασύνδεσης. Το φαγητό μαζί θεωρείται πια και θεραπευτικό. Είναι ένας τρόπος να μιλήσουν οι γονείς με τα παιδιά τους, να αποφορτιστούν και να ξαναβρούν το ρυθμό τους. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς μέσω αυτού του ντοκιμαντέρ θέλουμε έτσι να αναβιώσουμε το ενδιαφέρον για την τοπική κουζίνα. Βλέπουμε νέες γενιές να ανακαλύπτουν τις συνταγές της γιαγιάς, να μαθαίνουν να φτιάχνουν πίτες, ψωμί με προζύμι και μαγειρευτά, συχνά βέβαια σε συνδυασμό με σύγχρονες τάσεις υγιεινής διατροφής ή καινοτόμες τεχνικές. Όταν γεννιέται το παιδί, στις 3 μέρες έφτιαναμε πουγουνίκου, το λέγαμε με σιβλάκι. Ζύμωναν μια κουλούρα, μάζευαν το σόι και εμείς το σόι τώρα που θα πηγαίναμε, φτιάναμε ένα γλυκό πλατσίντα το λέγαμε, το πιο ωραίο γλυκό. Φτιάναμε κουραμπιέδες, λαγκίτες, συνήθως ήταν στη Λιχώνα η λαγκίτα. Τι είναι η λαγκίτα? Η λαγκίτα είναι οι τηγανίτες που όπως κάνουν τους λουκουμάδες. Πιο μεγάλη, αλλά τα φτιάναν στρόγγυλα πιο μεγάλα. Όταν η μάνα δεν είχε γάλα, έπαιρναν τα ρούχα του μωρού και πήγαιναν σε ένα ποτάμι και τα έπλαιναν. Και περνούσαν το νερό από μέσα και έλεγαν ότι όπως περνάει το νερό, έτσι να περάσει και το γάλα. Οι τότε πήγαιναν ρύζι πρώτα. Όχι με γάλα, ρύζι σκέτο το έβραζε και το κινούσαν από πάνω για να μην κατεβάζει γάλα πολύ η Λιχώνα. Κατάλαβες? Αυτό πήγαινε. Μου έλεγαν, μου είπανε. Άλλος πήγαινε η κουλούρα. Ζυμωτή, άλλος πήγαινε λαγκίτες, άλλος πήγαινε. Δώρα δεν πολύ πήγαιναν κορίτσι, με πλησίους συγγενείς. Δεν είχαν ο κόσμος για να πάνε δώρα όπως πάνε τώρα, να πάμε μία φόρμα, να πάμε ένα αυτό. Δεν πήγαιναν, δεν είχαν ο κόσμος. Και όταν πηγαίνατε στο σχολείο, σας έδιναν μαζί σας κολατσό, ας πούμε, κάτι να φάτε και τέτοια? Παίρναμε στο ζεμπίλι και στο ζεμπίλι, στην πετσετούλα. Α, στην πετσέτα, έτσι όπως ξέρουμε από τις ταινίες. Ναι. Μια φετούλα ψωμί, λίγο τυράκι ή ελιές, ό,τι ήθελε ο καθένας, αυτό. Και ένα μπουκάλι νερό, γιατί δεν είχε νερό. Και πηγαίνατε και βόλτες μετά, δηλαδή τις εκδρομές που πάνε τώρα στο σχολείο, εσείς τότε πηγαίνατε? Όχι. Ούτε εδώ φεύγαμε από το σχολείο έτσι να κάνουμε κάποια εξόρμηση τέλος πάντων. Περιορίζονταν στα μαθήματα. Και κάτι να πω, ότι τον δάσκαλο τον αναλαμβάναμε εμείς να τον
ταΐσουμε. Πού έμενε ο δάσκαλος? Ο δάσκαλος έμενε στο σχολείο. Έμενε μέσα στο Εκτός σχολείο, από την είχε αίθουσα, δώμα, είχε ένα χώρο που είχε το γραφείο του και εκεί κοιμόταν κιόλας. Λοιπόν, τον δάσκαλο τον αναλαμβάναμε εμείς με τη σειρά. Πηγαίναμε φαγητό μεσημέρι και βράδυ. Και συνεννοούμασταν και μεταξύ μας, μην τυχόν και πάμε το ίδιο φαγητό, τι πήγε ο χθεσινός, να μην το επαναλάβουμε εμείς. Και δεν σκεφτόσασταν να πείτε γιατί να πάμε εμείς να ταΐσουμε το δάσκαλο? Όχι ποτέ. Το κάναμε με πάρα πολύ χαρά και μάλιστα οι μανάδες μας φρόντιζαν να μαγειρέψουν ό,τι καλύτερο για να τον πάνε. Όταν ένα παιδάκι ήταν μικρό παιδάκι, ξυπνούσε το πρωί. Τώρα τα μικρά παιδιά ξυπνάνε, τρώνε πρωινό. Τότε τι έτρωγαν το πρωί που ξυπνούσαν? Έπιναν γάλα, δεν έτρωγαν τίποτα? Πώς ήταν? Πώς μας του στήθους, κορίτσι μου, καλά ήταν. Μετά? Γάλα πότε είχαν, πότε δεν είχαν. Γιατί ήθελε γίδινο, το πρόβιο ήταν χοντρό για τα μικρά. Και τους πονούσε το στομάχι, Ναι, μία χρονιά ήταν 50 παιδιά και παραπάνω θα ήταν αρρώστια. Αντιρρήτητα, ξέρω και όπως την έλεγα, ήμουν κι εγώ 2 χρονών, μου λογούσε η μάνα μου. Ήταν φθινόπωρο, τα πρόβατα τα άφηναν νωρίς, δεν είχε γάλα. Ένας τσουλάκης εδώ είχε γέδια και εμείς πηγαίναμε συνήθως στη Ρουδιά με αυτή μαζί. Και φώναζα εγώ, απ' τη τσάκη, δεν μπορούσα να μιλήσω και καλά, γάλα το τσουλάκι, πεινούσα. Ο γιατρός είπε, αν δεν τα φυλάξετε τα παιδιά, άπαξ πήραν μία μπουκιά ψωμί, πάνε τα άντερα, κόβονται τα άντερα και θα πεθάνουν τα παιδιά. Όσοι τα φύλαξαν, κορίτσι μου, έζησαν. Όσοι δεν τα φύλαξαν και έφυγαν κρυφά για να πάρουν μια μπουκιά ψωμί, πέθαναν. Χάθηκαν τα παιδιά, Πέθαναν πολλά παιδιά τότε. Και με την κοκκινίτσα μετά που λέμε εμείς, η Λαρά. Η Λαρά, η κοκκινίτσα την έλεγα. Ναι, και με τον Λαρά πολλά παιδιά πέθαναν. Ξέρεις τι μας έδωνανε τότε, κορίτσι μου? Ξινό. Τι ξινό? Και τώρα ξινό, ναι, που ρίχνουμε στις ηλιές αυτά. Ναι. Σαν ζάχαρη, είναι πακεταρισμένα. Νερό, ένα ποτήρι νερό, μας έριχναν ξινό και ζάχαρη και πίναμε για να βγουν τα σπηριά έξω. Δεν είχαμε πορτοκαλάδες, δεν είχαμε λιμονάδες, τίποτα. Ό,τι μπορούσαν. Μόνο αυτά. Αυτά ήταν στα παιδιά, κορίτσι μου. Καθημερινότητα, Δευτέρα, Τρίτη, Δεν είχαν πρόγραμμα οι γονείς, να πούνε ότι σηκώθηκε το παιδί και πρέπει να φάει οπωσδήποτε. Πρωινό και το πρωί τι θα πιει? Θα πιει γάλα το πρωί? Ναι, εντάξει, όποιος είχε. Γάλα. Ναι, όποιος δεν είχε, μπορεί και το μεσημέρι με μία να έτρωγε. Τρίβαν και κοπανούσαν στο χαβάνι ρύζι και τα κάναν ριζάλευρο και το δίνουν και στο μπουκάλι όταν ήταν μωρά και μετά με το ριζάλευρο, επειδή είχαν το ρύζι. Τραχανά, τέτοια. Απλά πράγματα. Όχι, καμιά σχέση. Κρέας τρώγατε όμως, γιατί είναι κτηνοτροφικό χωριό η Αιτωμελίτσα. Πότε το τρώγατε όμως το κρέας? Δηλαδή το τρώγατε τις Κυριακές, τις γιορτές? Όποτε είχαμε. Τι σημαίνει όποτε είχαμε? Δηλαδή εσείς αποφασίζατε πότε θα σφάξετε? Ψυγεία δεν υπήρχαν τότε. Πού θα το διατηρούν? Δεν υπήρχαν τότε. Τότε το βγάζαν από τα κόκαλα και το ψένανε στο φόρο. Κάνουν παστραμά. Και αυτό το έβαζαν στο φαγητό μετά. Αυτό το κρέας. Το κόβανε λουρίδες, το ψήναν στο φούρνο με αλάτι. Αυτό είναι ο παστρεμάς. Και μετά λουρίδες τα κρεμούσαν στη γρεντιά για να στεγνώνουν. Με καλαμποκίσιο Και άμα είχαν. Το λευρώναν και το ψένανε στο φούρνο. Και αυτό δεν πήγε. Πώς το λέγανε στα βλάχικα? Παστρεμά. Σνίτσα. Σνίτσα, ναι. Άσε το χρήσιμο εξού και το σνίτσα. Σνίτσα. Από εκεί είδατε ότι είναι το ίδιο. Πάρα πολύ Σνίτσα. Οπότε, όσπρια? Όσπρια όλα. Αυτά που είχαμε τώρα, Τα ίδια. ήταν και τότε. Πατάτες? Και πατάτες ήταν. Πρώτα ήταν ο τραχανάς. Ναι. Ξινός, γλυκός, χυλόπιτης. Ύστερα κάναμε εδώ στην Ελλάδα, είχε λαχανικά. Έρχονταν οι κερατζίδες με τα άλογα. Και σας Πήγαιναν στο έφερναν. Άργος και δούλευαν και έφεραν και φασουλάκια και ντομάτες και πιπηριές. Και φρούτα. Και φρούτα έφερναν, ναι. Και έρχονταν κουμπάρες τις λέγαμε, από την Περσόγενα, από την Βορβιά. Αυτές έφερναν καρύδια το φθινόπωρο
Έφερνα καμιά χεριά από κρεμμύδια, από πράσα και έπαιρναν ο κόσμος και έκαναν καμιά πίτα. Κάνατε ανταλλαγή, εσείς δίνατε κάτι Όχι, άλλο? με λεπτά. Με λεφτά. Ή τιμή μαλλιά. Αυτές έπαιρναν μαλλιά. Ήθελα να κάνω καμιά κάλτσα, έπαιρναν μαλλιά. Και φεύγανε μετά αυτές οι κουμπάρες, με τα γουμάρια έρχονταν. Ναι. Αλλά εδώ συνήθως κορίτσι μου ήταν αυτά τα φαγητά. Φτιάναμε εδώ. Γαλάτα είχαμε, τυριά είχαμε, τυρόπιτης, λαχανόπιτης. Ύστερα με το καλαμποκίσιο, το αλεύρι. Βάζαμε ξινόγαλο, τυρί, λάδι και λιξόδα. Τα ανακατώναμε, τα ψέναμε, τρώγαμε. Το ψωμί το κάναμε από 10 καρβέλια στο φούρνο. Τις πίτες τις ψέναμε στη γάστρα. Αυτά τα φαγητά ήταν. Μακαρόνια και ρύζια σπάνια. Όταν το κατσαμάκ πρώτα. Ξέρεις ποιο ήταν το κατσαμάκ? Όχι, για πες μου, τι ήταν αυτό? Το κατσαμάκ ήταν, έβραζε το νερό στην κατσαρόλα και έριχναν αλεύρι σιγά σιγά μέχρι που πήχτον για να ήταν χοντρό και το έριχναν στο ταψί μετά. Το έκοβαν κουτάλια, έκαιγαν το βούτυρο μετά και έριχναν το βούτυρο από πάνω και ήταν πολύ ωραίο. Όποιος μουσαφίρης και αν ερχόταν, το κατσαμάκι είχαν πρώτα και λέγαμε και ένα άλλο φαγητό, κασκούμτου το λέγαμε. Βέβαια, το ξέρω το κασκούμτου, ναι. Στα βλάχικα, ξέρεις τι ήταν? Για πες μου. Έκαιγαν το βούτυρο και έριχναν πιπέρι κόκκινο μέσα. Παράδειγμα, ήμασταν 6 άτομα στην οικογένεια. Θα έβγαζες από ένα κουτάλι από αυτό το βούτυρο να ρίχνεις στα πιάτα. Μετά έκαιγαν αλεύρι στα ρύζο, το έκαιγαν με το βούτυρο και έριχναν νερό. Μόλις έπαιρνε βράση, έριχναν τυρί, μπόλικο και κάνα βουγόδικο, όποιος είχε αυγά, έριχναν. Μόλις τελείωνε το βράσιμο, έριχναν από μια κουτάλα σε κάθε πιάτο και έβγαινε το βούτυρο του καμένο, έβγαινε απάνω και τα κεντούσαν. Αυτό όταν ερχόταν οι ραφτάδες για να ράψουνε τότε, όλοι οι άντρες φορούσαν κουστούμια από δίμπτο. Ναι. Οι γυναίκες φορούσαν τα φορέματα, τα φαρδιά τότε, οι ηλικιωμένοι, ναι. Όχι τα μικρά τα παιδιά. Και αυτά ήταν κορίτσι με τότε. Όλα τα φαγητά. Θυμάμαι και στην Αλβανία μαγείρευα λαχανικά, μελιτζάνες, πιπεριές, πράσα. Θυμάμαι η μαμά μου μαγείρευε, πρασόριζε. Όλα τα φαγητά τα μαγείρευα. Το κασκούμτου τι είναι, που το άκουγα τόσα χρόνια? Το κασκούμτου είναι και το βούτυρο. Ρίχνουν και πεπέρι μέσα. Και το βάζουν, αυτό το βούτυρο το βάζουν, κόκκινο πεπέρι. Και αυτό το βούτυρο που καίνε το βάζουν στα πιάτα. Το ρίχνουν από πάνω. Όχι, στο χωρίς πιάτο. να έχει τίποτα το πιάτο. Σχέτον. Το βάζουν στα πιάτα. Μετά καίνε το αλεύρι, αφήνουν λίγο λαδάκι μέσα και το αλεύρι. Ρίχνουν και νερό και βράζει και το ρίχνουν στα πιάτα και βγαίνει όψη όλη από πάνω. Ναι. Ρίχνουν και τυρί μέσα και αυτό το λένε κασκούμτο δηλαδή. Αυτά ήταν ωραία. Και το πιλιφίκου, το είπαμε, το πιλιφίκου. Το πιλιφίκου ήταν. Που τσιγάριζαν με λάδι τα πράσα. Βράζαμε, ναι, όχι, αυτό ήταν μουμουλίκο. Α, μουμουλίκου, είδες, πολλές ονομασίες. Όχι, το πιλιφίκου ήταν με το πράσο. Ναι. Το μουμουλίκο ήταν. Βράζαν το νερό στην κατσαρόλα και έριχναν αλεύρι και να κατεβάνα κάτι χόντρι και το έριχναν στο ταψί. Όχι, Ήταν μουμουλίκο, το άλλο ήταν πουλέσιο με το καλαμποκίσιο. Και η μπουκουβάλα τι είναι? Αυτή την μπουκουβάλα. Η μπουκουβάλα είναι και στο βούτυρο, η λάδι, τι κάνεις και τρίβεις ψιλοκομμένο ψωμί μέσα και ρίχνεις τη ζάχαρη. Ζύμωναν και σκυλοψώμια ζύμωναν, όχι μόνο ψωμί. Σκυλοψώμια τι εννοείς? Σκυλοψώμια ήταν τα ψωμιά για τα σκυλιά, το οποίο γινόταν με το πίτουρο. Και ζυμώνονταν και αυτά κανονικά και ψήνονταν κανονικά. Και τα έδιναν στα σκυλιά να τα ψωμί φάνε. μας και τάιζαν τα σκυλιά μας. Όταν ήσασταν μικρά, πού τρώγατε, είχατε τα τραπέζια ή καθόσασταν κάτω στο σοφρά? Σοφρά είχαμε, κορίτσι μου. Έστουρνε η μαμά μου ένα σταυρουτό καταή, έβαζε το σοφρά και μας έβαζε να φάμε. Όταν είχαμε πίτα, δηλαδή τις απόκριες που κάνανε την πίτα την καλή, την τερόπιτα, τη λέγανε τριφτή, τη λέγανε φυτοράνια εμείς σε βλάχη, βούτυρο και τυρί.
Έφερνε γύρω-γύρω για να βρούμε έβαζαμε καρφί για τα άλογα, έβαζαμε ένα φράγκο για τα λεπτά, φτιάναμε το σπίτι, το μαντρί, τα γέρια, αυτά τέτοια τα ξύλα. Και το έφερε το ταψί, μαμά μου γύρω-γύρω, το έκοβε κομμάτια, ήμασταν 8 άτομα, το έκοβε σε 8. Όπως σταματούσε, εκεί ανέβρεχε εσύ το φράγκο ή το καρφί, έτσι ήταν τότε. Δεν είχαμε πιάτα για να μοιράσουμε. Και πού τρώγατε, παίρνατε από το ταψί, από την πίτα από το ταψί. Τότε. Από το ταψί και ποιος θα βρει το φράγκο, ποιος θα βρει, δεν το βγάζαμε στα πιάτα, να πούμε την αλήθεια, έτσι ήταν τότε. Ναι. Πού το ψήνατε το φαγητό? Όταν έπρεπε να είναι φουρνιστό, στο τσιρκέ που λέμε. Τι είναι αυτό? Αυτή η γάστρα, αλλά εμείς το λέγαμε τσιρκέ. Ήταν ένα στρόγγυλο μεταλλικό που είχε στεφάνι γύρω-γύρω, πάνω έριχνα στάχτης και κάρβουνα και άναβαν τη φωτιά από κάτω και όταν γέγονταν αυτό διατηρούσε τη θερμοκρασία και έψινε το φαγητό. Και εκεί ψινόταν και τα φαγητά και οι πίτες και τα πάντα. Ποιοι μαγείρευαν από την οικογένεια? Η μητέρα πάντα. Ο πατέρας δεν ασχολιόταν με αυτά? Ο πατέρας όχι, ο πατέρας ήταν ο κουβαλητής. Ασχολούνταν με την κτηνοτροφία, τα ζώα, κουβαλούσε τα γάλατα, έκανε τα τυριά και οι γυναίκες επομίζονταν όλα τα υπόλοιπα. Και εκείνη την εποχή που τρώγατε, είχατε δηλαδή τραπέζι, καρέκλες και τέτοια κανονικά? Είχαμε το λεγόμενο σοφρά, ένα στρόγγυλο τραπέζι, το οποίο ήταν χαμηλό και εμείς καθόμασταν κάτω, γύρω-γύρω από το σοφρά και τρώγαμε. Όταν η μητέρα μου ετοίμαζε πίτα, η οποία θεωρούνταν φαγητό, δεν είχαμε άλλο φαγητό, το φαγητό μας ήταν η πίτα, έβαζαν το σινί πάνω στο σοφρά και γύρω-γύρω έτρωγε όλη η οικογένεια. Υπήρχε κάποιο πρόβλημα που τρώγατε κάτω, δηλαδή αυτό σας δυσκόλευε ή ήσασταν συνηθισμένοι? Συνηθίσαμε. Δεν το βλέπαμε ότι ήταν και... Ναι, δεν μας πείραζε ιδιαίτερα αυτό το πράγμα. Ο καθένας είχε το δικό του πιάτο, το δικό του πυρούνι και τέτοια ή τρώγατε από κοινό πιάτο όλοι μαζί? Όχι, όταν πρόκειτο για φαγητό το βάζαμε σε πιάτα. Μόνο η πίτα ήταν στο σινί και τρώγαμε από εκεί, εφόσον κόβονταν τα κομμάτια. Τη γάστρα μέχρι ποια περίοδο το χρησιμοποιούσατε, πότε σταμάτησατε να μαγειρεύετε στη γάστρα? Και εδώ που ήρθαμε στην πατρίδα μας, το 59 για αρκετά χρόνια μαγειρεύαμε με τη γάστρα. Γιατί τα μαγειρευτά φαγητά στην κατσαρόλα γινόταν με υγραέριο, οπότε δεν υπήρχε δυνατότητα ή σε φουρνάκι μικρό ή στη γάστρα. Εγώ θυμάμαι μέχρι και που πήγαινα γυμνάσιο, εκάξιο τότε, η μητέρα μου τη χρησιμοποιούσε. Αυτό το μουσείο πραγματικά έχει να προβάλλει την παράδοση των αητομιλισσοτών. Ήταν όνειρο όλων των χωριανών να γίνει και έγινε το 2010. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο χώρο, τα λέγαμε της κουζίνας, είδη με τα οποία μαγείρευαν, έψιναν κλπ. Οι γυναίκες της αητομιλίτσας. Όπως παρατηρείτε, τα σκεύη κυρίως ήταν πύληνα, αλλά και φτιαγμένα από ένα ειδικό μέταλλο, το μπακύρι που λέγαν τότε, το οποίο χρησιμοποιούσαν οι νοικοκυρές. Είναι γνωστό ότι το φαγητό μέσα στα σκεύη αυτά μαγειρεύονταν και ήταν πάρα πολύ νόστιμο, γιατί όλα γίνονταν στη φωτιά. Τα πάντα γίνονταν στη φωτιά. Επίσης, κάποια σκεύη τα χρησιμοποιούσαν για να μεταφέρουν το νερό από τη βρύση. Δεν υπήρχαν βρύσες στα σπίτια προφανώς και μάλιστα μπορώ να πω ότι στα ορεινά χωριά σχετικά αργά μπήκε η ίδρυυση μέσα στα σπίτια. Οπότε με τα γιούμια είχαν μικρά, μεγάλα, διάφορα μεγέθη. Ας πούμε, αυτό εδώ είναι το μικρό, έχουμε μεγαλύτερο, πιο μεγάλο. Μετέφεραν το νερό. Και τα σκεύη μαγειρικής, βλέπετε, έχουν μια ποικιλία, παρουσιάσουν μια ποικιλία. Έχουμε, ας πούμε, τις κατσαρόλες αυτές. Φτιάχναν πίτες, βάζαν κρέας με πατάτες στο φούρνο και φτέρες με κρεμμύδια, πολύ χαρακτηριστικά φαγητά των βλάχων εδώ της αητομιλίτσας. Στο σινί το μεγάλο κάναν την πίτα. Οι πίτες είναι ένα κατεξοχήν έδεσμα των βλάχων και κυρίως εδώ της αητομιλίτσας. Λαχανόπιτες, τυρόπιτες, κυρίως γαλατόπιτες, όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια της διατροφής τους. Και επειδή ήταν κτηνοτρόφοι, μετακινούμενοι, οπότε ό,τι είχε σχέση με το κρέας και το γάλα και τα τυριά ήταν ιδιαίτερα αριστό
όσον αφορά την κουζίνα τους και τη διατροφή τους. Με πολύ σχολαστικότητα και νοικοκυροσύνη οι γυναίκες τοποθετούσαν μέσα σε αυτές τις θήκες που έχει πινακωτή, έβαζαν το μάλινο πρώτα, το μάλινο με σάλι και από πάνω το πάνινο. Και μέσα μετά έβαζαν το ψωμί, το σκέπαζαν και το άφηναν να γίνει ζύμωση και μετά φυσικά το έψιναν στο φούρνο. Εδώ σε αυτά τα στρόγγυλα είναι το πλαστήρι, κρυπιτόρ λέγεται στα βλάχικα, η σίτα, φτιάχναν τα φύλλα της πίτας. Είχε ούτε ψυγεία, δεν είχε τέτοια. Ξέρεις τι του κάναμε, πήγαινε η προβατίνα, του καθάριζα τα κόκαλα χωριστά και έφτιανα παστραμά, το λέγαμε. Το βρέχαμε με αλεύρι, καλαμποκίσιο ή σταρίσιο και το βάζαμε στον ήλιο στέγνονι και το μαζεύαμε ξέρεις τι το μάζευανε τότε? Σιδέρματα από πρόβατα, τα επεξεργάζανε και το βάζανε μέσα και καθόταν μαλακό. Τις Κυριακές που ήθελα να μαγειρέψουν, του έκαναν κομμάτια και μαγείρευαν τα κόκαλα τότε, επειδή δεν είχαμε ψυγείο. Ήμασταν να πούμε συγγενείς 10 άτομα είτε 7. Το κόβαμε και δίναμε σε κάθε οικογένεια από μία βραζιά. Έτσι κάναμε. Όταν πήγαινε η προβατίνα από την άλλη, μας έφερνε και εμάς το ίδιο. Κρυοπουλίου δεν είχε εδώ, ναι. Δεν είχε εδώ στην Τένισκο. Το φαγητό και το κοινό τραπέζι ήταν και παραμένουν η καρδιά της ελληνικής οικογενειακής ζωής. Από τις πέτρινες κουζίνες της Υπήρου και της Αιτομιλίτσας μέχρι τις σύγχρονες κουζίνες των πόλεων του 2025, η μαγειρική λειτουργεί ως γέφυρα, συνδέει τις γενιές, ανακουφίζει, ενώνει και μας θυμίζει ποιοι είμαστε. Άρα λοιπόν καλούσατε κόσμο στο σπίτι ή δεν καλούσατε? Καλούσαμε και ερχόταν σου λέω περισσότερο από την Καστοριά και από το Άργος που είναι εδώ σημά. Καλούσαμε τους συγγενείς. Εγώ είχα, ο πατέρας μου είχε αδελφή στο Άργος. Ερχόταν τα παιδιά όλο το καλοκαίρι εδώ. Ναι, λέω όμως εδώ στο χωριό που ήσασταν. Καλούσες τη γειτόνισσα να έρθει για φαγητό το Σάββατο ή την Κυριακή, όχι? Δεν είχατε τέτοια? Όχι. Μόνο πλησίων συγγενείς αν ερχόταν. Γειτόνισσα για να την καλέσουμε για φαγητό? Όχι, για φαγητό. Έτσι για να μιλήσουμε παρέα. Ναι, για καφέ? Για καφέ, ναι, για καφέ. Μήπως το φαγητό μας φέρνει και κοντά τελικά? Είναι ένας τρόπος να... Οπωσδήποτε δημιουργούνται σχέσεις ανάμεσα στους ανθρώπους. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που έλα να μαγειρέψουμε για να βρεθούμε. Ναι, είναι σημαντικό αυτό. Και είναι και σημαντικό για ποιον μαγειρεύεις τελικά. Εννοείται. Αν είσαι μόνος σου δεν θα μαγειρέψεις τόσο εύκολα. Αν μαγειρεύεις για ανθρώπους που αγαπάς, είναι διαφορετικό. Ναι, και το νιώθεις κιόλας ιδιαίτερα. Τότε καλούσατε κόσμο στα σπίτια? Δηλαδή λέγατε έλα σε εμάς να φάμε, θα μαγειρέψουμε σήμερα? Υπήρχε αυτό το κάλεσμα που κάνουμε τώρα? Το κάλεσμα υπήρχε πιο πολύ όταν παντρεύονταν ένα ζευγάρι. Πέρα από το γεγονός ότι στις 8 μέρες πήγαιναν στην εκκλησία το ζευγάρι μαζί με τον κουμπάρο, τα μπρατίνια και τα λοιπά και τους συγγενείς, γυρνούσαν σε όλα τα σπίτια, τους κερνούσαν γλυκά και κουβαλούσαν στα δυμπύλια τα γλυκά τους, κουραμπιέδες συνήθως, και αν ήταν κοντινοί συγγενείς τους καλούσαν και σε τραπέζι, το νέο ζευγάρι που παντρεύονταν. Όχι, ας πούμε, μια Κυριακή λέμε να μην είμαστε μόνοι μας, καλέσουμε το γείτονα. Όχι, αυτό δεν γινόταν, όχι. Μόνο σε αυτή την περίπτωση και αν υπήρχε κάποιος θάνατος, οι κοντινοί συγγενείς ετοίμαζαν φαγητό στο σπίτι τους και πήγαιναν στην οικογένεια που πενθούσε για να φάνε το βράδυ μαζί. Αυτό ήταν δηλαδή σαν μια συμπαράσταση στο πένθος τους. Οι οικογένειες δεν ήταν όλες οι οικογένειες που είχαν να φάνε. Μπορεί να είχαν και κάποιες οικογένειες προβλήματα, να ήταν φτωχές. Έδινε φαγητό η μία οικογένεια στην άλλη ή όχι? Άμα κάποιος δεν είχε να φάει, τι έκανε? Άμα περιμένεις ο πλούσιος να δώσει το φτωχό, δεν δέχει, κορίτσι μου. Ένας φτωχός που είναι φτωχός πάλι μπορεί να δώσει στον άλλο. Πραγματικά είχε και φτωχές οικογένειες που δεν είχαν πρόβατα, δεν είχαν ζώα για να δουλέψουν. Άλλοι ήταν χείρες. Τότε οι χείρες κορίτσι παντρεύονταν, παρατούσαν τα παιδιά τα δεκάτος
και πήγαιναν και έβρισκαν άλλα παιδιά εκεί, γιατί η γυναίκα δεν μπορούσε να ζήσει, δεν Μόνη είχε της. δουλειά η γυναίκα τότε. Και ήταν αναγκασμένη να παντρευτεί. κορίτσι μου. Τίποτα. Μέσα στην καλύβα, φτιάναμε ένα τζάκι στην άκρη, εκεί μαγειρεύαμε. Τι τρώγατε? Τι τρώγαμε στην Αλβανία. Ναι. Αν σου πω 6 χρόνια που κάναμε στο Τυπηλένι, εκεί ήταν όλο πέτρα, 2 χωριά που ήταν σημά, δεν είχαν τίποτε ζαζακά. Δεν είδαμε ούτε ντομάτα, ούτε πιπηριά, ούτε τίποτε. Όλο άσπερα τρώγαμε, κορίτσι, μόνο που είχαμε τα γάλατα. Παίρναμε το γάλα, το φτιάναμε τυρί, το μαζεύανε στα τουλούμια τότε. Μετά όταν θέλαμε να κάνουμε καμιά πίτα, δεν είχαμε τι να την κάνουμε. Την κάναμε με κουρκούτι, γάλα και λίγο κουρκούτι, ρίχναμε κανένα 2 αυγά και φτιάναμε. Λάχανα δεν είχε ούτε πράσα ούτε τίποτα. Δεν βρίσκαμε τίποτε, όχι. Κρέας? Φρούτα καθόλου. Κρέας? Κρέας αν έπεφτε καμιά προβατίνα. Και μετά τη σπάζα. Κρυοπολία δεν υπήρχε. Ναι, βέβαια, βέβαια. Δεν βέβαια. είχε. Ήταν πολύ φτωχολογιά, κορίτσι μου. Μία νύφη, δηλαδή ένα ζευγάρι παπούτσια γινόταν 50 νύφης. Λοιπόν, όταν ήσουν μικρή τότε, τι είδους φαγητά μαγειρεύατε την παραμονή των Χριστουγέννων? Παραμονή συνήθως τίποτε, γιατί νύστευα. Κρατούμε την νηστεία. Ναι. Και εκείνες τις μέρες των Χριστουγέννων, την ημέρα Συνήθως κρέας πρόβιο και το μαγείρευαν με διάφορα, το συνόδευαν. Με πατάτες, με ρύζι, ό,τι είχαν τέλος πάντων στο σπίτι. Ψάχνουμε να βρούμε το φλουρί στην αιτομελίτσα. Τότε ήταν η βλάχικη πίτα και μέσα στη βλάχικη πίτα βάζατε το φλουρί. Η δουλειά ήταν στην κρεατόπιτα όμως, με φύλλα ψηλέα. Δεν ξέρω εσείς εδώ εννοώ. Εμείς δεν φτιάχναμε, ούτε εμείς κάναμε. Δεν είχαμε αυτή την πολυτέλεια να έχουμε. Δεν ξέρω, εγώ η μαμά πάντα ήρθε. Οπότε είχαμε την πίτα. Τι άλλο είχαμε εκείνες τις μέρες τις γιορτινές? Ας πούμε την ημέρα των Χριστουγέννων, αυτά που τρώμε τώρα τα τρώγατε και τότε? Είχαν χοιρινά τώρα. Ναι, και κρέας παίρνουμε, χοιρινό Αν παίρνουμε. ή κτηνοτρόφι, χοιρινό, όταν κάποιος έκανε χοιρινό, δεν είχε να αγοράσεις κρεοπολία και τα είδη. Εδώ ειδικά στα Τα χωριά. στάδανε να δει τα Χριστούγεννα. Ένα δει, κτηνοτρόφι πάντα ένα δει. Το κρέας απαραίτητο. Τι τρώγατε? Τα Χριστούγεννα, κορίτσι μου, ήταν πρώτα η τηγανιά που φτιάνανε χοιρινό. Τηγανιά φτιάνανε. Μετά κάνανε πρασοσέλινο. Πάλι με χοιρινό κρέας. Μετά οτιδήποτε. Κάνατε μαγειρίτσα και τέτοια το... Έφτιαναν το και Πάσχα. μαγειρίτσα. Έφτιαναν και τότε και μαγειρίτσα. Και πάμε τώρα να δούμε στα αγαπημένα γλυκά όλων. Αρέσουν σε πολλούς τα γλυκά. Υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα γλυκά εδώ στην αιτομελίτσα? Το κάνατε? Κουραδιές ήταν απαραίτητο. Η πλατσίντα Η πλατσίντα τι είναι? και η λαγκίτα. Αυτή η πίτα, ναι, η πίτα Αυτή η πλατσίντα τι είναι? η πλατσίντα το πλατσίντα Πλατσίντα είναι αλεύρι, το ζεματίζεις, βράζεις το νερό, βάζεις τα αλεύρι στο ταψί, ρίχνεις νερό καυτό, πολύ βρασμένο το νερό, το κάνεις με το, σαν ζύμι το κάνεις, ούτε ζύμι. Και μετά το ρίχνεις έτσι. όχι με το χέρι, με Μετά τα άλλα. το κεντολάδι, τεράστιο. μετά το κεντολάδι και το ρίχνουν μέσα και το παίρνουν με τη σειρά με το κουτάλι μέχρι πότε το αλεύρι δεν φαίνεται, γίνεται μια ζύμη έτσι και ρίχνουν τη φαπίδα μέσα. Τώρα αυτά ρίχνουν παλιά. Κερνούσαν, κορίτσι μου, και για σοκολατάκια. Ξέρεις τι έκανα, γιατί δεν βρίσκαμε εδώ. Χτυπούσαν την ασπράδα από το αυγό, έβαζαν μία λαδόχαρτο κάτω και το ρίχναν έτσι στρόγγυλα, έβαζαν τη γάστρα από πάνω και γινόταν έτσι φουσκωμένα και τα κερνούσαν για σοκολατάκια. Ναι. Αυτά ήταν τότε, κορίτσι μου. Δεν είχαν ο κόσμος. Και θέλει να αραβωνιαστεί και να παντρευτεί. Υπάρχει έτσι κάποιο ιδιαίτερο φαγητό ή γλυκό που κάνανε στους αραβώνες ή στους γάμους τότε? Συνήθως έκαναν πανεσπάνι, το οποίο σιρόπιαζαν. Τι, δηλαδή το παντεσπάνι που ξέρουμε εμείς? Ναι, αλλά γινόταν με πάρα πολλά αυγά. Και κουραμπιέδες που ήταν το γλυκό το οποίο δεν έλειπε ποτέ. Άρα ο κουραμπιές Το συνήθιζαν πάρα πολύ δεν το είναι ένα γλυκό κουραμπιέ. μόνο των Χριστουγέννων, ας πούμε? Όχι, όχι, το έκαναν όλη τη χρονιά. Όταν υπήρχε η δυνατότητα στην οικογένεια να το κάνει. Να έχει τα ανάλογα υλικά δηλαδή.
Κοίταξε, στην Αραβώνα θα πήγαινε κουφέτα ο γαμπρός, είχε και η νύφη κουφέτα. Τα ανακάτωναν τα κουφέτα αυτά και κορδέλα άσπρη και κόκκινη και δαχτυλίδι. Δεν έδωναν και πολλά πράγματα εμείς εδώ οι Βλάχοι, αλλά ζαν τα δαχτυλίδια. Για τους γάμους, στους γάμους, Νίκη, έκαναν το φτασμίτικο ψωμί. Ναι. Γιατί το έλεγαν φτασμίτικο? Γιατί ήταν με ρεβίθια και μάλλον χρειαζόταν πολλές μέρες αυτό για να οριμάσει. Να βράσει το ρεβίθι καλά, δηλαδή αυτό. Ναι, να οριμάσει και να φουσκώσει. Και δεν μπορούσαν να το κάνουν όλες οι κυρίες αυτό. Κάποιες είχαν την ειδικότητα αυτή. Δεν ήξερα να το και μαγειρεύουν αυτή που καλά. ήξερε να κάνει το φτασμίτικο ψωμί την φώναζα. Μου σχοβουλούσε αυτό βέβαια. Δεν μπορούσες να το φας για μέρες. Άμα περνούσαν μέρες δεν ήταν ωραίο. Φρέσκο τρώγονταν, 1-2 μέρες. Και στους γάμους έκαναν αυτό. Γιατί ήταν κάτι ιδιαίτερο. Οπότε... Και έτρεχαν πάρα πολύ στους γάμους να βοηθήσουν. Πάρα πολύ όμως, όλο το χωριό. Τα φαγητά που έκαναν ήταν κρέας απαραίτητα, ψητά. Και στον κουμπάρο έδιναν την ουρά από το πρόβατο. Την ουρά? Ναι. Θεωρούσαν ότι ήταν κάτι συμβολικό αυτό, ότι η ουρά είναι μία, άρα πρέπει να πάει στον ξεχωριστό άνθρωπο. Που είναι ο κουμπάρος. Ναι. Που στεφανώνει το ζευγάρι. Ναι, και έκαναν και κρυθαράκι με κρέας, πατάτες με κρέας. Αυτά συνήθιζαν περισσότερο, ρύζι με κρέας. Και επίσης οι κοντινοί συγγενείς στους γάμους πήγαιναν το λεγόμενο κανίσκι. Ναι. Δηλαδή πήγαιναν ένα πρόβατο σαν δώρο για το γάμο. Αυτό που έχουμε δει και στην αναπαράσταση του Βλάχικου γάμου που έγινε στην Ετωμελίτσα τότε το 80 τόσο, έτσι. Ναι. Που είχαν στο νόμο το κανίσκι, ναι, το έδιναν όλοι. Θυμάμαι ο μπαμπάς μου έδινε σε όλους. Ωραία, έρχεται λοιπόν η ώρα που πρέπει να αποχαιρετήσουμε έναν άνθρωπο. Μετά την κηδεία ή την ημέρα της κηδείας, τώρα ο κόσμος πηγαίνει και τρώει, προσφέρουμε φαγητό. Γινόταν τότε αυτό? Δηλαδή έτρωγαν μετά την κηδεία ή τα σόλια και το σόλια. Τον καφέ εντύλους και τον καφέ. Όλα τα πιάνουν, παρόλο που εδώ ήταν δύσκολες οι συνθήκες, η πικρά θα έκανε το 78. Όλες οι κερδές σε μια εβδομάδα πέρα. Αλλά είχαν και ετοιμασμένα από κάτω, με τα κουλούρια μας που φτιάχνανε γι' αυτό, παραγγείλανε στην Κόνιτσα να μας φέρουν. Ήταν και τερά της ρούλας που σας φέρνει και τα ξημάρια. Αυτός ο μητέρας έφερε την τζάμι σπρινανιά. Δεν είπαν βουτήματα για τον καφέ. Πρέπει να κάνω. Λέει η τερά της ρούλας. Λέει αρετή συμφάγαμε, λέει. Απόκριες, όταν ήταν το καρναβάλι, κάνατε κανένα γλυκό, κανένα φαγητό ιδιαίτερο? Κάναμε γλυκά τις Απόκριες, μαζευόμασταν όλοι στην πλατεία, χορεύαμε, κάνανε καρναβάλια, έβαζαν κουδούνια κάτι εδώ, κουδούνια κάτι εκεί. Φορούσαν άλλα ρούχα? Ναι, για να μην τους καταλάβεις ποιοι είναι. Αυτά έκαναν στα καρναβάλια. Στην Αποκριά, οπωσδήποτε, όταν υπήρχε δυνατότητα, έσφαζαν αρνί. Σαν το Πάσχα. Το θεωρούσαν ότι ήταν πάρα πολύ σημαντική η γιορτή. Ίσως επειδή μπαίναν στην νηστεία μετά, δεν ξέρω. Οπότε πριν να μπουν στην νηστεία δηλαδή, όπως έχουμε εμείς την Τσικνοπέμπτη που τρώμε. Ναι, αυτοί έσφαζαν αρνί και το έψαιναν. Και έκαναν και γαλατόπιτα, απαραίτητα. Τι είναι η γαλατόπιτα? Η γαλατόπιτα είναι πίτα με φύλλα από κάτω, τα οποία άνοιγαν οι ίδιες οι νοικοκυρές. Πάρα πολλά αυγά και γάλα και μέσα στο γάλα και στα αυγά έκοβαν και φύλλα ψημένα για να πήξει όλο αυτό το πράγμα. Τα παιδιά τα έτρωγαν όλα αυτά τα φαγητά? Τη γαλατόπιτα λίγο δεν, αλλά οι μεγάλοι την αγαπούσαν πάρα πολύ. Και το Πάσχα? Το Πάσχα αρνί σούγκλα οπωσδήποτε. Όπως τώρα δηλαδή? Ναι, και κοκορέτσι
δεν έκαναν τη μαγειρίτσα αυτή που ξέρουν, τη σούπα. Μπορεί να έκαναν σηκωτάκια με διάφορα λαχανικά, αλλά να τρώγεται με το πυρούνι, όχι σούπα. Το Πάσχα μαζεύονταν όλοι μαζί? Όχι, όλοι μαζί όχι. Μπορεί όμως 2 αδέλφια, ξέρω εγώ, που έμεναν σε ξεχωριστά σπίτια, να μαζευτούν στην αυλή του ενός. Όχι όλη η γειτονιά να μαζευτεί. Το Πάσχα ήταν απαραίτητο στη σούβλα του αρνί. Το Αγίου Γεωργίου, είμαι στον πατέρα που ξέρω, την ημέρα του Πάσχα, την πρώτη μέρα σφάζαμε αρνί, την άλλη φάζαμε κατσίκι, γιατί ήταν ο αδερφός μου Γιώργος. Και τότε συνήθως αν ερχόταν το Αγίου Γεωργίου στη Σαρακοστή δεν το γιορτάζανε το Πάσχα μετά. Τα ζώα φορτωμένες ερχόταν μέρες, 1 μήνα από κάτω, από τον γάμο στο βουνό, και που φεύγαν από τον γάμο, την στην περίοδο που έφερναν τα κοπάδια πάνω, πόσο καιρό κάνατε και οι γυναίκες με τα παιδιά. Πόσο καιρό κάνατε? 1 μήνα. Ερχόσασταν με τα πόδια? Εμείς δεν έχουμε. Με ζώα. Δεν έχουμε τα παλιά, με τα ζώα. Και οι έγκυες γυναίκες και μωρά όλοι. Και τι τρώγανε στον δρόμο? Είχαν φτιάξει φαγητά? Δεν είχα φτιάξει, όχι. Και πώς τα έφτιαχναν? Γιατί δεν είχα ξύδα. Δηλαδή κάθονταν, μαγείρευαν το βράδυ οι γυναίκες. Εκεί που έκαναν τη στάση για να τρώγαν όλοι. Φεύγαν οι άντρες με τα κοπάδια και ήταν οι υπόλοιποι που μένανε εκεί που κάναν το κουμάτο. Θα πάνε πάλι το απόγευμα να αρμέξουν. Και τι τρώγανε, πέτωρα? Πέτωρα, πραχανά ήταν οι οικογένειες. Ήταν μανούλια και φαλωτήρια, πατηριά. Και την νόστιμο ήταν στον δρόμο κάτι τυριά. Και τυριά όλα τα κοπάδια. Και αν ήταν μια έγκυος γυναίκα, έκαναν μια τέντα και πήγαινε πίσω μέσα στην τέντα. Οι άντρες ήταν στη φωτιά και όλοι η παρέα έξω και τα μωρά, και η γυναίκα γεννούσε. Άκουγαν το κλάμα του παιδιού και έλεγαν τι έγινε, γέννησε η Τσαλμίδα, Τσαλχριστάκου στον δρόμο. Εγώ έλεγα στον δρόμο. Την άλλη μέρα σε σκότωναν πάλι. Πώς το γέννησε στον δρόμο? Δεν άκουσαν. Και στην κέντρα, τα καράλια δεν μπορούσε. Δεν μπορούσα, λέει, και τράβηξα τις κουσιές και τις δάγκουνα, λέει, για να μην μ' ακούσω. Τρεπόταν να πονέσει. Ναι. Δεν έπρεπε να καταλάβει. Τράβηξα τις κουσιές και τις δάγκουνα. Γέννησε τον κόπο του. Έφτιανα στρόγγυλα όπως είναι τούτο. Ναι. Έτσι. 7 κομμάτια από κάτω. Και 2 από πάνω, 9. 7 φύλλα, δηλαδή άνοιγαν 7 φύλλα. Δεν τα άνοιγαν φύλλα. Τέτοια στρόγγυλα, ναι, τα έφτιαναν με βούτυρο. Έβαζαν το άλλο πάνω. Το άλλο 7 από, πάνω, από κάτω. Έριχναν τα λάχανα στη μέση και από πάνω έβαζαν 2 μαζί. 1 και ακόμα 1-2. Αυτή ήταν η πίτα. Όταν είχαν μουσαφιρέ, είτε ήθελαν να κάνουν μια πίτα επίσημη για έναν άνθρωπο, άνοιγαν φύλλα, 15-20 φύλλα, τάψιναν. Έβαζαν 2 φύλλα άψητα από κάτω στο ταψί και τα άλλα τάψιναν στη γάστρα έτσι απάνω. Γιατί στους μουσαφιρέους άνοιγαν φύλλα και κανονικά δεν άνοιγαν? Επειδή ήταν πιο δύσκολο, γι' αυτό ήθελε δουλειά? Για οικονομία. Για οικονομία. Για οικονομία, όχι γι' αυτό. Σε μια οικογένεια. Όταν είχες ένα μουσαφίρι, βεβαίως θα έφτιανες φύλλα. Αλλά όταν ήταν η οικογένεια η δικιά σου, θα έφτιανες αυτά. Ή θα φτιάναμε καλαμποκόπιτες από καλαμπόκι. Ναι. Αν δηλαδή το χειμώνα που δεν είχαμε γάλα, βάζαμε λίγο νερό ζεστό, ρίχναμε λάδι μέσα στη ζύμη, ένα αυγό, πλάθαμε αλείβαμε το ταψί με λάδι, ρίχναμε αυτό, ρίχναμε τα λάχανα, τα φτιάναμε καλά με τυρί, με οτιδήποτε με αυγά, στη μέση και λίγο αλεύρι από πάνω και τρώγανε η οικογένεια. Εγώ δεν έχω αλλάξει ούτε ξύδι ούτε λάδι βάζω. Δεν βάζω τίποτα. Όπως έφτιαχναν οι γονείς, τίποτα δεν βάζω. Πώς το ζυμάρι, στο ζυμάρι, πώς το κάνεις? Με νερό και μαλάτι. Με νερό και μαλάτι. Δεν βάζω τίποτα. Δεν το άλλαξα. Εγώ βάζω. Δεν βάλω ούτε ξύδι ούτε τίποτα. Λίγο ξύδι και λίγο λιέρι. Πόσα φύλλα βάζεις κάτω, πόσα πάνω? Πόσα φύλλα βάζεις κάτω, πόσα πάνω? Ανάλογα το ταψί που έχω, αλλά θα βάλω 12 φύλλα. Θα τα κάνω από 3, θα κάνω 12. Και θα ανοίξω και από 1 και θα τα κάνω σωρωτό στη μέση, αυτά τα 3 τα φύλλα, και μετά θα ρίξω τα λάκανα.
Άρα Και αυτό που από κάνει πάνω την να βλάχη, δει. αυτό που κάνει την βλάχη και η πίτα ιδιαίτερη είναι ο τρόπος που ανοίγεται το φύλλο. Ναι. Και τι βάζουμε μέσα γέμιση στην βλάχη και πίτα. Έχουμε διάφορες. Παλιά μας έβαλαν τσουκνίδια περισσότερο και το... Πηγαίνα στις στρούνιες. Κάποιος θα πει ότι τα τσουκνίδια, Καμιά νάνα, ποιος θα καμιά τρώει τέτοια. τα τσουκνίδια, είναι δυνατόν να τρώμε τσουκνίδια, αυτά τα Όμως τσουκνίδια. και τα νοστιμότατα. Πώς τα κάνατε τα τσουκνίδια υπήρχαν για να τα άλλα φάμε, χώρια, τα εδώ βράζατε, ειδικά. τα βράζατε. Τα τρίβαμε, Ναι, τα τα τρίβαμε. πλέναμε, βάζαμε το νερό να σηματιστούν, έβαζαν, τα στραγγίζαμε και μετά με λίγο αλεύρι, το λάδι, το αλατάκι, Τυράκι. όποιος θέλει ρίχνει και γάλα. Βάζατε και μέσα ένα τυρί μέσα στα Τυράκι, τσουκνίδια. τυράκι, βέβαια. Και αρκετό. Ωραία, άρα Τα αυτή βάζατε. είναι η τσουκνιδόπιτα. Τσουκνιδόπιτα. Και τυρόπιτα κάνατε. Και τυρόπιτα. Και επίσης η επίσημη ήταν η γαλατόπιτα. Κάναν και τυρόπιτα, κάναν και με φύλλα, ψένανε τα φύλλα. Αυτή τη λέγαμε πιτερόνια. Αδειάζαμε τη γάστρα από τη στάχτη και το βάζαμε το φύλλο, αλλά το ψέναμε και στο ταψί το φύλλο. Καίγαμε λίγο τη γάστρα και βάζαμε Παλιά το στη φύλλο γάστρα στο τα ταψί, ψήναμε. βάζαμε τη γάστρα επάνω και ψένονταν όσο έπιανε μια Κρούσα, έτσι, όχι σκληρό. αυτό. Μετά φτιάχναν το βούτυρο με τυρί, έγιναν το βούτυρο και λίγο νερό και έβριχαν το φύλλο, μετά έριχναν και το τυρί και αυτό το έλεγαν πιτερόνια. Πιο επίσημη. Ναι, πιο επίσημη. Φτιάχναν την Επίσημη κλωστόπιτα μετά. Η γαλατόπιτα είπαμε. Βέβαια, γαλατόπιτα. Πώς ήταν φτιάχναμε πιο αυτή? επίσημη. Απέστα σούλα με Και αυτή τσοκολάτα πάλι μέσα. άνοιγες φύλλα, Ναι. Κουμούρτι μου. πόσα ήθελες, έβαζες από κάτω, 6 τουλάχιστον. Εν τω μεταξύ έψινες και 3 φύλλα. Ή παλιά στη γάστρα τα ψήνα. Τη μαμά διπλά τα έριχνε πάνω στη γάστρα και τα σπάζανε, δεν τα κόβαν με το ψαλίδι. Τα ρίχναν στο ταπιζομάδι, τα σπάζαν και τα ρίχναν στο ταψί. Και ετοίμαζαν το γάλα, τα αυγά, ζάχαρη, λίγη κανέλα, βούτυρο, λέσκο και τα ρίχναν μέσα και τη βάζαν στο φούρνο. Η πασπάλου τι ήτανε? Αυτά ήταν του καλαμποκίσου. Και με λάχανο και καλαμπόκι. Και η πισπιλίτα, Αυτό το ίδιο. αυτή η στριφτή. Όλη η σπηλίζα ήταν βλάχικο και η πασπάλου είναι ελληνικό. Δύο λόγια. Ήτανε. Η μία ήταν ότι βάζαμε στη μέση, βάζαμε τα λάχανα στη μέση. Η άλλη ήταν ρίχναμε αλεύρι, ρίχναμε και λάχανα, ρίχναμε αλεύρι, ρίχναμε και λάχανα. Ρεντιστή όπως Δεν κάναμε ζυμάρι καθόλου. Το αλεύρι μοσκεύονταν με το λάδι που βάζαμε και με τα λάχανα που ρίχναμε. και πρέπει νερό. Ναι, τι βρέχανε έτσι. Και η σπιτουράτα τι ήτανε? Αυτή που είπε τα σούλα 3-4 φύλλα μαζί. Αυτή ήταν τη σπιτουράτα. Ανοίγεις μικρά, στρογγυλά, τα λύνεις με βούτυρο. Παλιά με βούτυρο τα φτιάχνεις. Βάζεις άλλο από πάνω, ξανά με βούτυρο και άλλο. Και τώρα που κάνουμε τις πίτες αυτές με το κολοκύθι, με την κολοκύθα, κολοκυθόπιτα, αυτά είναι καινούρια, δεν τα είχατε τότε, τις κολοκυθόπιτες. Τη Σπάνια φτιάξαμε βρίσκα, όμως τα- ήταν παλιά. Σπάνια. Ναι, όπως τη βρήκαμε τους γονείς, απλά τώρα άλλαξε λίγο. Τότε έριχναν λίγο γάλα. Τώρα ρίχναμε πολύ γάλα, πολλά αυγά, λίγη Τώρα κολοκύθα. γίνεται σαν γαλατόπιτα. Τότε η κολοκύθα ήταν μεγάλη και την άνοιγαν, ρίχναν αλεύρι μέσα και την άνοιγαν με το χέρι. Τώρα δεν μπορείς να βάλεις το χέρι γιατί είναι νερωτό και τη βάζουμε πολλά μέσα. Εκείνη θα πεις τώρα, τις τωρινές. Και πάμε τώρα να δούμε σε εκείνες τις μέρες που είναι οι γιορτινές Την μέρες. μπομπότα. Α, θέλετε να μιλήσετε και για την μπομπότα? Ναι. Η μπομπότα, τι είναι η μπομπότα? Που νομίζω ότι η μπομπότα την έχω φάει σε διάφορα μέρη της Ελλάδος και έχουν άλλο όνομα. Διάφορα. Μπομπότα είναι το όνομα που είχαν εδώ στην Αιτομερίτσα, το χρησιμοποιούσαν αλλιώς. Μπομπότα. Ήταν καλό. Καλαμποκίσιο, ναι. Ψωμί ή καλαμποκίσιο. Με καλαμποκίσιο αλεύρι. Πιάνανε και προζύμια όμως, όπως πιάνουμε και και με το Το σαρένιο. πλανό άλλο. Δεν το κάναμε. Και μέσα στην μπομπότα έχει και λίγο τυρί, φέτα. Ή μου φαίνεται, ή κάνω λάθος. Όχι, ήταν άλλο αυτό. Η μπομπότα που φτιάχνουμε είναι σαν να... μιλάμε για την μπομπότα ψωμί, καλαμποκίσιο. Που δεν είχαν κόσμο και έκαναν λίγο μπομπότα να φάει η οικογένεια. Όχι την μπομπότα που κάνουμε τώρα οι Που νέες. κάναμε τώρα τώρα Με είναι τυριά διαφορετικό και με αυτό. διάφορα. Εσύ Όχι, πιάνεις η το μπομπότα στόμα, αυτή ήταν ήταν η μπομπότα η Γιατί γνήσια. τώρα πρέπει να έχει και μπομπότα και με μέσα και με. Πώς το λένε? Με τσουκνίδα, με Α, κάτι άλλο. όχι, Το αυτό. κάνουν λίγο παραλλαγή. Αυτό το κάνω και όποιος είχε για να κάνει μπομπότα ήταν λίγο πιο καλά δηλαδή. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό τότε, όταν ήσουν μικρή, τι σου άρεσε να τρως, όταν το έκανε η μάνα σου το φαγητό?
Κοίταξε κορίτσι, το αγαπημένο φαγητό ήταν πρώτα που φτιάναμε το κατσαμάκ, μ' άρεσε πιο πολύ εμένα, και οι πίτες μ' άρεσαν. Αλλά και να σ' άρεσαν αν είχαν σέφκανα, αν δεν είχαν, ξέρεις τι κάναμε εμείς. Τι κάνατε? Μας έδωναν από ένα κομμάτι ψωμί, εδώ στο Ντένισκο. Αν είχαν γιαούρτι, μας άλευαν τη φέτα με γιαούρτι, την παίρναμε έξω. Δεν είχαν γιαούρτι, μας έκοβαν τη φέτα και ένα κομμάτι τυρί. Δεν είχαμε απαιτήσεις. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα θα φάω Αρνάκι με ρύζι χυλωμένο. χυλωμένο ρύζι. Ναι. Επειδή μου αρέσει να μαγειρεύω και έμαθα να μαγειρεύω και από τη μάνα μου και από τη γιαγιά μου, θα ήθελα το ίδιο πράγμα να κάνουν και τα ίδια μου τα παιδιά και όλα τα παιδιά που θα δουν αυτό το ντοκιμαντέρ. Να ασχοληθούν με τη μαγειρική, να καταλάβουν πόσο σημαντικό είναι σε ένα σπίτι, σε ένα σπιτικό, η μαμά ή ο μπαμπάς ή ακόμη και τα παιδιά να μαγειρεύουν όλοι μαζί, γιατί αυτό ενώνει την οικογένεια και είναι η βάση της οικογένειας. Και σε μια κοινωνία που ασθενεί, νομίζω θα πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην οικογένεια και το σχολείο. Και αυτή τη στιγμή λοιπόν με αυτό το ντοκιμαντέρ τονίζουμε την ενότητα που πρέπει να υπάρχει σε ένα οικογενειακό περιβάλλον γύρω από το τραπέζι. Γύρω από το τραπέζι λύνονται προβλήματα, δημιουργούνται στιγμές, ζούμε εμπειρίες, κλαίμε, γελάμε, τραγουδάμε, χορεύουμε. Εμείς μάθαμε τα πάντα να τα κάνουμε γύρω από ένα τραπέζι. Και αυτό είναι το πιο όμορφο. Κάποια μαγειρεύουν και αγόρια και κορίτσια και άντρες και γυναίκες, αλλά όχι και πάρα πολύ. Μπορεί να παραγγέλνουν απ' έξω. Τι συμβουλή, τι θες να πεις στα νέα τα παιδιά, τι θα τους συμβούλευες να κάνουν? Να μαγειρεύουν ή όχι? Να μάθουν να μαγειρεύουν τα παιδιά, τα νέα, η νεολαία. Η νεολαία, κορίτσια μου, έχουν δίκιο, γιατί δουλεύει και η γυναίκα και ο άντρας. Όποιος θα έρθει πιο μπροστά θα μαγειρέψει. Εννοείται ότι οι άντρες οι δικοί μας ήταν τσουμπαναρέ, ήταν μητάλογα. Ήταν κουρασμένοι, πεθαμένοι. Δεν μπορούσαν να κάνουν τέτοια πράγματα. Τα έφτιανε. Αλλά ένα καλό που είχαν τότε, η γυναίκα δεν έβγαινε έξω στη δουλειά. Γεννούσαν από 5-6 παιδιά, αλλά ήταν η μάνα στο σπίτι. Τώρα τα αφήνουν τα μικρά, τα πάνε στο παιδικό σταθμό. Κλαίνουν, ξανακλαίνουν μέχρι που μαθαίνουν. Μπορεί να μαθαίνουν τα παιδιά και να αυτό, αλλά οι τότε μεγάλωναν τα παιδιά και με τη μάνα. Ήταν καλύτερα όμως. Η μαγειρική έχει να κάνει με το αν είσαι καλός ή άμα θέλεις να μάθεις, ή έχει να κάνει με το μεράκι και για ποιον μαγειρεύεις. Για να μαγειρεύεις για τη γυναίκα σου, για τα παιδιά σου, για τον άντρα. Αλλά και για ποιον μαγειρεύεις κιόλας. Δεν υπάρχει, δεν μπορώ και δεν ξέρω. Όλα μαθαίνεις. Δεν υπάρχει. Και πιο καλά θα ευχαριστηθούν οι φίλοι σου που έχεις καλεσμένους με σπιτικά φαγητά. Απλά και απλά. Τις συνταγές όλες τώρα μέσα από το ίντερνετ το φτιάχνουν. Κοίταξε να σου πω, ένας γείτονας δικός μας. Οι τότε οι κατσαρόλες ήταν μπακερίνες. Τι σημαίνει αυτό? Από τι ήταν? Πρόλαβες οι κατσαρόλες μπακερίνες, μπορεί να έχει μάνας καμία στο σπίτι. Τα γάνωνανε τότε, λέει κορίτσι μου. Έπιαναν μπακέρι που κίνηζαν και τα γανώνανε. Α, ναι, κατάλαβα. Αν θυμάσαι. Ενώ αυτές οι κατσαρόλες, ένας γείτονας μας, είχαν φασουλάδα και θα είχε κουκκινήσει λιγάκι κατσαρόλα. Ήταν με την εποχή με τους Γερμανούς. Άφησαν τα φασόλια μέσα από το βράδυ μέχρι το πρωί και έπιασαν μπακύρι, το έλεγανε τότε. Έπιασε μπακύρι. Αυτός ο άντρας είχε 5 παιδιά. Κόντεψε να πεθάνει, έφαγε αυτά τα φασόλια, κόντεψε να πεθάνει. Γιατροί δεν είχε, στη Ρουδιά ήμασταν, ήταν ένας γιατρός, ράφτης λιγότερο. Το θυμάσαι το όνομά του? Ναι, Νίκος Ράφτης. Και εκεί που ήρθε ο γιατρός, τι να σε κάνω ρε παιδί μου, λέει, έχεις οικογένεια μεγάλη, τι να σε κάνω, λέει. Πήραν κουλούβια αυγά από το κομμάσι, τα χτύψε τα αυγά και τα έδωσε να τα πιει. Τα ήπια και έκανε μυτό και γλίτωσε, θα πήθανε. Τον έσωσε. Με την πείνα δεν είχε ούτε φαρμακεία ούτε τίποτα. Μπορεί να έχει στις πόλεις, εμείς στα χωριά δεν είχαμε. Ερχόταν μαυραγουρίτες, τους λέγαμε, αντιπρίνες κινήνων και πουλούσαν. Από πολύ πυρητό που είχαν τα παιδιά, εδώ η χωρίστρα κυτρίνιζε την αντιπρίνη. Κάτι αντιπρίνες κίτρινες.
για να κοπεί ο πυρετός και δεν κοβόταν εύκολα. Αυτά τα χάλια είχαν τα παλιά χρόνια. Υπάρχει κάποιο περιστατικό που θυμάσαι από τότε σχετικά με την κουζίνα, με το μαγείρεμα, με το φαγητό, κάτι που σου έχει μείνει, που θέλεις έτσι να... Στην Αλβανία που μας έκλεψαν το φαγητό. Γιατί? Μαγείρεψε η μαμά μου μελιτζάνες που τις λέμε εμείς τώρα η μάμ, τέλος πάντων, με κρεμμύδια και σκόρδα και τέτοια και ντομάτα, και τα έβαλε στο τσερκέ να ψηθούνε. Τι είναι ο τσερκές? Να, αυτό που είπαμε, τέλος πάντων, και αυτό ήταν έξω από το σπίτι, καλύβα υπήρχε εκεί πέρα, αυτοσχέδια καλύβα. Και όταν το φαγητό έγινε, μας το πήραν μαζί με το σινί. Σήκωσαν το τσερκέ και πήραν ολόκληρο το φαγητό. Τέλος πάντων, η μητέρα μου είπε, όποιος το πήρε μάλλον πεινούσε. Οπότε εντάξει. Ναι, το μόνο που θέλω είναι τη νύχτα, χωρίς να σας δει κανείς, να μου φέρετε το σινί. Και έτσι έγινε. Και έτσι έγινε, όντως, Ναι. Τουλάχιστον αφού πεινάς πάρ' το, δεν πειράζει, αλλά τουλάχιστον φέρει μου. Ναι. Το σκεύος. Στην παραδοσιακή ντενισκιώτικη οικογένεια, η μαγειρική ήταν κάτι περισσότερο από μια καθημερινή υποχρέωση. Ήταν μια ιεροτελεστία που συχνά γινόταν με απλά τοπικά υλικά. Οι συνταγές περνούσαν από γενιά σε γενιά και έτσι η κουζίνα ήταν ο χώρος όπου η γιαγιά και η μαμά έγραφαν ιστορία μέσα από τις κατσαρόλες και τα ταψιά. Το μεσημεριανό ή το κυριακάτικο τραπέζι ήταν η στιγμή συνάντησης, η στιγμή συντροφικότητας, ακόμα και ιερότητας. Δεν ήταν μόνο για φαγητό. Ήταν για κουβέντα, για ανασκόπηση της ημέρας, για εκτόνωση και ανταλλαγή συναισθημάτων. Ειδικά σε αγροτικές οικογένειες, αυτό ήταν συχνά η μόνη στιγμή της ημέρας που μαζεύονταν όλοι μαζί. Το τραπέζι όμως ήταν και μέσο φιλοξενίας. Ένα πιάτο φαγητό για τον περαστικό, τον γείτονα ή τον ξένο ήταν αυτονόητο. Η μαγειρική ήταν έκφραση αγάπης, ήταν έκφραση τιμής. Και αυτό είναι και νομίζω το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε. Είναι πολύ σημαντικό να διατηρούμε την παράδοση και να βρούμε έναν τρόπο ώστε να την κρατήσουμε για πάντα. Είτε μέσω ενός ντοκιμαντέρ, είτε από στόμα σε στόμα. Ίσως αυτό που θα μου μείνει είναι ότι όλα αυτά τα οποία μου διηγούνταν τα κορίτσια μου ήταν πράγματα που είχα ακούσει κι εγώ από την γιαγιά μου και τον παππού μου, καθώς οι οικογένειές μου και από τη μια μεριά και από την άλλη είναι βλάχικες οικογένειες. Ούτως ή άλλως στο χωριό είμαστε λίγο πολύ όλοι συγγενείς, οπότε είναι άνθρωποι που γνωρίζονται μεταξύ τους. Πολλές φορές ανέφεραν λοιπόν και τη γιαγιά μου και τον παππού μου και ήταν πολύ συγκινητικό για μένα. Είναι ωραίο να αισθάνεσαι ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν περάσει πάρα πολλά πράγματα, πολλές δυσκολίες και βρίσκονται εδώ που βρίσκονται με χαμόγελο και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας αυτές τις στιγμές και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να τους κοιτάμε σιωπηλά, να τους ακούμε με προσοχή και να αποτυπώνουμε όλα αυτά που λένε. Λέγομαι Τσακνάκη Νητσιάκου Αγγελική. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Να μου μιλήσει πρώτα η Τασούλα, να μου πει πού γεννήθηκες και όλα αυτά, τι σχέση έχεις με την Αιτομελίτσα πρώτα. Ωραία. Το πατρικό. Το πατρικό, ναι. Και τώρα είναι καταδίκης. Ωραία, πολύ ωραία. Οπότε από μικρό παιδί μετά στην Αιτομελίτσα. Από μικρό παιδί στην Αιτομελίτσα. Δεν φύγαμε από εδώ παντρευτήκαμε εδώ. Μάθαμε πολλά πράγματα που δεν ξέρουμε. Μεγαλώσαμε. Από τους γονείς μας τα μάθαμε, τις γιαγιές μας, από τις πεθερές μας. Παντρευτήκαμε μετά, μάθαμε και από εκεί που πήγαμε. Δεν είμαι ταινισιώτη Σαβέρα, αλλά πήρα ταινισιώτη άντρα. Και παντρεύτηκα το 1975, ήρθα στην Αιτομελίτσα, ήμουν Μαρία Τάνα με λέγομαι και παντρεύτηκα τον Αποστόλη Καράτζιο. Έκανα 2 παιδιά, 2 κόρες και ήρθα το 1975 στην Αιτομελίτσα. Μου άρεσε πάρα πολύ, έμαθα και πολλά έθιμα της Αιτομελίτσας και περνάω πολύ καλά. Περνάω πάρα πολύ καλά. Είμαι ευχαριστημένη πολύ. Άρα έκανες καλή επιλογή. Έκανα καλή επιλογή, ναι.
Και είμαι η Σοφία Μίτσικα, το πατρικό μου. Ναι. Είμαι γεννημένη στη Λωριά Τυρνάβου το 1950. Παντρευτήκαμε με τον Αποστόλη του Γαριάλα το 1970. Και από το 1970 έρχομαι εδώ στην Αιτομελίτσα. Είμαι νύφη στην Αιτομελίτσα. Μάλιστα, ωραία. Είμαι η Καράτζουκα, η μακάρνη ζωή του Νικολάου και της Φλωρίκας. Κατάγομαι από εδώ και από τους δύο γονείς μου και οι δύο είναι νησιώτες. Εσύ που γεννήθηκες? Και γεννήθηκα στην Αλβανία, όπου η οικογένειά μου βρέθηκε με τον εμφύλιο και επιστρέψαμε το 1959 με ενέργεια του ελληνικού κράτους. Ελένη Φερφέλη. Ελένη Φερφέλη. Είσαι από εδώ, από την Αιτομελίτσα? Από την Αιτομελίτσα είμαι. Πόσο χρονών είσαι? 93. 93. Ήσουν από αυτούς που μετά τον πόλεμο πήγαν στην Αλβανία? Ναι, ναι. Πόσο χρονών πήγες στην Αλβανία? 15. 15? Ναι. Αν κάποιοι έχουν σταματήσει να ασχολούνται με τη μαγειρική λόγω άγχους, λόγω υποχρεώσεων, λόγω της εργασίας τους, δεν προλαβαίνουν, τα καταλαβαίνω όλα αυτά και τα κατανοώ. Θα ήθελα λοιπόν να παροτρύνω τον κόσμο να ξαναμπεί μέσα στην κουζίνα, να πιάσει τους πλάστες και τα ζυμάρια και τις κουτάλες και να αρχίσει ξανά να μαγειρεύει, να επιστρέψει στις παραδοσιακές γεύσεις, αλλά πάνω απ' όλα το μήνυμα που θέλω ίσως να περάσω, που θέλουμε όλοι να περάσουμε μέσω του συλλόγου, είναι το μήνυμα της ενότητας. Ότι όλοι μαζί, ενωμένοι για τον τόπο μας, για την παράδοσή μας, για τη βλάχικη παράδοση, για την παράδοση της Αιτομελίτσας, μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Γιατί μόνο οι ομάδες φέρνουν υπέροχα αποτελέσματα. Όλα αυτά τα αντικείμενα έχουν κάποια ιδιαίτερη αξία σήμερα, γιατί πια αρχίζουν να εκλείπουν. Και οπωσδήποτε κουβαλάνε την παράδοσή μας και καλό είναι να τη γνωρίζουμε, γιατί πια μόνο στα μουσεία τα συναντάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλιώς δεν θα έρχομαστε στην Εξηγική απόψε. Ήταν μια ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Τι θα έλεγες για τον τόπο σου με 2-3 λέξεις, αυτά που σου, όταν δηλαδή σκέφτεσαι τον τόπο σου, με χαρά, με αγάπη, ποια είναι τα λίγα λόγια που θα έλεγες για τον τόπο σου, γιατί τον αγαπάς τόσο πολύ? Γιατί εδώ μεγαλώσαμε, γιατί εδώ παίξαμε, γελάσαμε, τραγουδήσαμε, κάναμε τις εξορμήσεις μας. Όσο ζούμε δηλαδή, θα ερχόμαστε στο χωριό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ πολύ που μου μίλησες. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, με τη γνωριμία που έχω με τη γιαγιά σου και τον πατέρα σου. Να είσαι καλά, να χαίρεσαι τα παιδιά σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Κύριε να είσαι. Σε ευχαριστώ και εσύ. Έφερε ένα γλυκό ρε κορίτσι μου. Έφερε εδώ. Ο Μάριος έφερε. Σε ευχαριστώ πολύ, πάρα πολύ. Τούτη φιάτη λισμορετάρε στούτη τζόνια harletzen schlare șocotato mi-a flailaia animortată Caraneșlea mică soră, Caraneș-bă, zarin volu, Țicăftașlea mică soră, Țicăftaș-bă, zarin volu, neșnileau nihia mărlănă, șmeacă țară, doi de mână. Fus legione di
εκβάσιαωμα αμπούντιτινη. Ξεφύγα καράκι μου, μπορεί να πάρω στην αγάπη μου. Ψηλά και χαμηλά, ουρανιά την Ελλάδα, άσπρες και νερά. Παίξε και